να με βοηθήσετε. Ναι, και βέβαια θα σε βοηθήσουμε, αλλά θα πρέπει να βαθμολογήσουν το στυλ σου τα παιδιά. Οκ, για πάμε το πρώτο, αλλά πρώτα θα σε καθαρίσουμε. Σε καθαρίσαμε τώρα. Οκ, σ' αρέσει, κάτσε να σου βγάλω και πιο σωστά την κοτσίδα. Είναι πάρα πολύ ωραία. Για πάμε και στο δεύτερο στυλ. Είμαι και πάλι πανέμορφη. Πόσο βαθμολογείτε για αυτόν τον αριθμό, παιδιά? Πάμε και στο άλλο. Και πάλι πανέμορφη με κάνατε. Τέλεια. Θα βαθμολογήσετε εσείς αυτόν τον αριθμό. Πάμε και στον άλλον, ο τελευταίος και φυσικά. Παιδιά, πώς θα βαθμολογείτε για αυτόν τον αριθμό? Και όπως σας είπα, είναι και τελευταίο. Γι' αυτό θα σας ευχώ μόνο για εγώ. Γιατί η Σωμές μπορεί να σας πει καλά Χριστούγεννα.